Δυστυχώς χάσαμε χθες έναν από τους πιο σημαντικούς πνευματικούς ανθρώπους της σύγχρονης Ελλάδας, τον Χρήστο Γιανναρά. Ο Χρήστος Γιανναράς θεωρείται από τους κορυφαίους σύγχρονους πνευματικούς ανθρώπους, πολυγραφότατος. Βιβλία του έχουν εκδοθεί και διαβαστεί από εκατομμύρια ανθρώπους, μεταφρασμένα τα περισσότερα σε πάρα πολλές γλώσσες, και η απώλειά του για τη σύγχρονη Ελλάδα είναι τεράστια. Ο Χρήστος Γιανναράς γεννήθηκε το 1935 στην Αθήνα. Η μητέρα του καταγόταν από τους Αρκάδες, όπως ο ίδιος επισημαίνει στα αυτοβιογραφικά του βιβλία, και ο πατέρας του ήταν πρώτης γενιάς αστός επιχειρηματίας στην Αθήνα. Δυστυχώς ορφάνεψε από πολύ νωρίς, στην ηλικία των 4 χρόνων, και όπως ο ίδιος μαρτυρεί, αυτή η πρόωρη ορφάνια σημάδεψε το υπόλοιπο της ζωής του. Δεν θυμάται πολλά από τον πατέρα του, καθότι ήταν μόνο 4 ετών, όμως θυμάται πολύ καλά το βαρετό κλίμα που προκλήθηκε στο σπίτι από το χαμό αυτό του πατέρα του. Ο Χρήστος Γιανναράς είχε μια χριστιανική παιδεία, η οποία ουσιαστικά τον οδήγησε στο να ενταχθεί μέσα στην χριστιανική αδελφότητα η ζωή. Μέσα από τη ζωή για 10 χρόνια είχε ακριβώς αντιληφθεί τον προτεσταντικό χαρακτήρα της σύγχρονης Εκκλησίας της Ελλάδος, και φεύγοντας με ανακούφιση στα 29 του χρόνια από την αδελφότητα, κατάγραψε και με βάση το ημερολόγιο του ένα βιβλίο, το Καταφύγιο Ιδεών, το οποίο πρέπει να διαβαστεί από τον κάθε άνθρωπο, ακριβώς διότι επισημαίνει την παγίδα να πέσει σε έναν καταφύγιο ιδεών και να μην είσαι ελεύθερος για να απολαύσεις τα σημαντικά και τα ουσιώδη του βίου σου, της ζωής σου. Η κυκλοφορία του βιβλίου προκάλεσε έντονες αντιδράσεις, κυρίως στους κύκλους της Εκκλησίας της Ελλάδος, και συζητήθηκε ακόμη και ο αφορισμός του Χρήστου Γιανναρά από την Εκκλησία. Μέσα από την μελέτη αυτού του βιβλίου αντιλαμβάνεσαι ότι η σύγχρονη αντίληψη περί θρησκείας στην Ελλάδα σκοτώνει ακριβώς την ελευθερία του ανθρώπου. Δηλαδή είναι χτισμένη πάνω σε λαθασμένα θεμέλια, καθότι γνωρίζουμε ότι από την 6η Οικουμενική Σύνοδο έχει ουσιαστικά καθιερωθεί η ελευθερία της βούλησης από τον Μάξιμο τον Ομολογητή, και η σύγχρονη Ελλάδα δυστυχώς είναι με προδιαγραφές προτεσταντικές, όπως εξάλλου και όλος ο μιμητισμός που προσπαθεί να επιχειρηθεί από τη Δύση. Μετά την φυγή του από την αδελφότητα ζωή, ο Χρήστος Γιανναράς πήγε στην Βόνη. Στη Βόνη έζησε 3 χρόνια, όπου ήρθε σε επαφή ακριβώς με τα διέξοδα της δυτικής φιλοσοφίας. Γνώρισε όμως κορυφαίους δυτικούς φιλόσοφους όπως του Χάιντεκερ, όπως τον Κίνκεργκαρτ, όπως τον Νίτσε, τον Βίκτεστάιν και πολλούς άλλους.
ακριβώς γνωρίζοντας αυτά τα διέξοδα της δυτικής φιλοσοφίας, κυρίως στο Θωμάτων Ακινάτη και τον Ιερό Αυγουστίνο, ήρθε σε αντιπαραβολή μαζί με τα κορυφαία αναστήματα των πατέρων της Ορθόδοξης θεολογίας, όπως είναι ο Μάξιμος Ομολογητής, ο Ιωάννης της Κλίμακος, ο Διονύσιος ο Αεροπαγίτης, ο Μέγας Βασίλειος και πολλοί άλλοι κορυφαίοι Άγιοι της Ορθόδοξης θεολογίας. Εκείνο που επισημαίνει ο Χρήστος Γιανναράς είναι ότι όταν συναντούσαν αδιέξοδα φιλοσοφικά οι δυτικοί φιλόσοφοι, απαντούσαν με κέρυες απαντήσεις οι σύγχρονοι και οι πιο παλιοί πατέρες της Εκκλησίας, όπως ο Μάξιμος Ομολογητής και ο Ιωάννης της Κλίμακος. Συγκεκριμένα αναφέρει ότι εκεί που ο Χάιντεκερ δίλιαζε να πεταχτεί έναν ιδεολογικό τοίχο, με ευκολία το πηδούσε ο Μάξιμος Ομολογητής. Αυτή ακριβώς η γνωριμία του με την Δύση οδήγησε στη συγγραφή ενός καταπληκτικού βιβλίου από τον Χρήστο Γιανναρά, το Ορθοδοξία και Δύση, στο οποίο ουσιαστικά αντιπαραβάλλει την δυτική διανόηση μαζί με την Ορθόδοξη θεολογία και σκέψη. Εκείνο που επισημαίνει είναι ότι λόγω των βαρβάρικων φύλων του 4ου και 5ου αιώνα που κατοικούσαν στην Δυτική και Κεντρική Ευρώπη, ήταν αδιανόητο να προσλάβουν σωστά τον πολιτισμό που ανέδειξε η αρχαία ελληνική φιλοσοφία, όπως τον Αριστοτέλη, αλλά και την Καινή Διαθήκη και το νόημα της σύγχρονης θεολογίας της Ορθοδοξίας. Διαβλέπει ο Γιανναράς μία αλλίωση κυρίως της έννοιες, και η πρόσληψή τους στη Δύση έγινε με αποτέλεσμα να διαστραφούν αυτές οι έννοιες, και έχουμε για παράδειγμα την διαστρέβλωση της σημασίας της αλήθειας μαζί με την δυτική βέριτας. Επίσης έχουμε την αντιπαραβολή του λόγου, του ελληνικού λόγου ως ορθού λόγου και σχέσεις, μαζί με το λατινικό ράτσιο, το οποίο έχει μια τελείως διαφορετική σημαντική ευρύτητα. Έννοιες όπως δημοκρατία αντικαταστάθηκαν από την Republic, από το Republica, λέξεις όπως ο νόμος, το νόημα του οποίου διαστρεβλώθηκε με την ρωμαϊκή λέξη lex, και πολλές άλλες έννοιες οι οποίες ουσιαστικά οδήγησαν την δυτική φιλοσοφία σε ηχτρά διέξοδα, τα οποία οδήγησαν ουσιαστικά στον σύγχρονο μηδενισμό. Πολλά σοβαρά βιβλία του Χρήστου Γιανναρά δυστυχώς δεν βρήκαν ανταπόκριση, και ο ίδιος σε κάποια γραπτά του παραπονιέται ότι ενώ κοπίασε πάρα πολύ να γράψει αυτά τα σημαντικά βιβλία, δεν βρήκαν καθόλου απήχηση ή δεν είχαν ουσιαστικά σχολιαστεί καθ' τρόπο από τους πνευματικούς ανθρώπους της Ελλάδος. Χαρακτηριστικά αναφέρει ότι ένας φίλος του ανέφερε ότι οι Έλληνες δεν διαβάζουν και ούτε αναλύουν σε βάθος τους ομότεχνους τους, ουσιαστικά εκφράζοντάς το ως παράπονο ότι δεν είναι δυνατόν τέτοια συστηματικά γραφήματα να μην σχολιάζονται, αλλά έναν επιπόλαιο σύγγραμμα ενός δυτικού συγγραφέως να αναλύεται εκτενώς
και να σχολιάζεται στην Ελλάδα. Ο Χρήστος Γιανναράς αρθρογραφούσε συστηματικά, κυρίως κάθε Κυριακή, στην αρχή στο Βήμα και ακολούθως στην Καθημερινή, και οι επιφυλίδες του γνώρισαν περισσότερη αναγνώριση, πιθανόν επειδή είναι πιο εύκολα αναγνώσματα στο ευρύ κοινό. Ο καθηγητής έκδιδε από καιρόν εις καιρόν βιβλία με συλλογή των επιφυλίδων. Σε μία επιφυλίδα αναφέρει χαρακτηριστικά και η οποία είχε τίτλο «Πού είναι οι φίλοι». Ανέφερε ότι το έκανε έκπληξη ότι στις επιθέσεις που εδεχόταν τόσο από την Εκκλησία αλλά τόσο και από άλλους πνευματικούς ανθρώπους, δεν του συμπαραστέκονταν οι φίλοι του. Δηλαδή δεν έβγαινε κάποιος να τον υπερασπιστεί, ως θεωρούσε αυτονόητο ότι έπρεπε να έκαναν οι φίλοι του. Πρέπει να γνωρίσει κάποιος το συγγραφικό έργο του Χρήστου Γιανναρά για να αντιληφθεί το μεγαλείο αυτού του ανθρώπου και το οξύ πνεύμα και την δυνατή κριτική σκέψη που είχε, και πρέπει ακριβώς να διαβάσει το Γιανναρά για να καταλάβει το εύρος και το τεράστιο μέγεθος αυτού του ανθρώπου τον οποίο δυστυχώς χάσαμε χθες. Ο Χρήστος Γιανναράς εισήγαγε ουσιαστικά τους Έλληνες στην σύγχρονη φιλοσοφία αλλά και την παλαιότερη, με το σύγγραμμά του εισαγωγή στην φιλοσοφία. Το βιβλίο του «Ορθοδοξία και Δύση» αντιπαραβάλλει ακριβώς τις διαφορές της Δύσης με την Ορθοδοξία, και έχει πάρα πολλά άλλα βιβλία τα οποία είναι κορυφαία τόσο από συστηματική γραφή όσο και από θέμα βιβλιογραφίας αλλά και κριτικής ανάλυσης από τον ίδιο για κορυφαία ζητήματα, όπως είναι το βιβλίο «Το πρόσωπο και ο έρος», «Άντια στη θρησκεία», στο οποίο ουσιαστικά αντιπαραβάλλει αυτόν που είπαμε για τον προτεσταντικό χαρακτήρα της σύγχρονης ελληνικής εκκλησίας. Ένα σημαντικό βιβλίο του Χρήστου Γιανναρά είναι η πολιτιστική διπλωματία. Ουσιαστικά είναι μια πρόταση για το πώς ο ελληνισμός σήμερα μπορεί να δώσει ένα παράδειγμα ζωής το οποίο να ενδιαφέρει πανανθρώπινα. Στο κεφάλαιο αυτό αναφέρεται και συγκεκριμένα στην Κύπρο, η οποία, όπως αναφέρει ο Γιανναράς, επιμένει να παραμένει ως αγγλική αποικία και περνά μέσα από τη γλώσσα των Νεοκυπρίων, των Κυπρίων, αυτή η αντίληψη ότι ακόμη είμαστε βρετανική αποικία. Δεν ξέρω ότι ήμουν αγαπημένος, πάντως μου έδινε χαρά η σχέση με τα παιδιά. Μια φορά στο Πάντιο που ήμουν καθηγητής, μια νύχτα μια ομάδα αναρχικών, όπως λεγόντουσαν τέλος πάντων, σπάσανε τις πόρτες κάποιων γραφείων και σπάσανε και το γραφείο μου. Και πάνω σε αυτό το σωρό, ο οποίος ήταν πραγματικά να σταματάει η καρδιά σου να το βλέπεις, υπήρχε ένα φιλαράκι από το ημερολόγιο που ήταν πάνω στο γραφείο και κάτι έγραφε πάνω. Το πήρα και διάβασα. Είμαι τώρα 3 ώρες στο γραφείο σου. Είδα τα προσωπικά σου αντικείμενα, τις σημειώσεις σου, δεν ξέρω τι μου έλεγε. Το δικό σου κόσμο, τόσο διαφορετικό από τον δικό μου. Συγγνώμη. Ξέρω να πω τι θα πει, αν έχω ένα δικό μου κόσμο. Τα ενδιαφέροντά μου, οι ασχολίες μου, αυτά αν είναι ο κόσμος μου, ήταν για μένα πάντα μια πηγή χαράς. Όσο μονήρης και αν είσαι, όταν είσαι δάσκαλος, ξετρίβεται το εγώ σου και μαθαίνεις να κοινωνείς.
να δίνεσαι και να δίνεις. Χαίρεσαι τα παιδιά. Τα παιδιά έχουν ένα αλάθαστο ένστικτο να ξέρουν ένα πράγμα. Αν αυτός που τους μιλάει τα αγαπάει ή όχι. Δεν ξέρω, δεν νομίζω ότι υπάρχουν συνταγές. Δεν είναι κάτι που μπορεί παιδαγωγικά να αντιμετωπιστεί. Μπορεί να είναι μόνο να παραιτηθεί ο άνθρωπος από το εγώ. Εμένα έτσι μου αρέσει, έτσι θέλω, έτσι επιλέγω. Και να υποταχθεί σε τι? Στην προτεραιότητα της σχέσης. Θυμάμαι μια πάρα πολύ ωραία διατύπωση που είχε δώσει ένας Γάλλος συγγραφέας, ότι δεν μπορείς να μιλήσεις για τον άνθρωπο εάν δεν έχεις περάσει μια ολόκληρη νύχτα κάτω από τη βροχή μόνο για να την δεις να περνάει. Αυτό τα λέει όλα. Για να μπορέσω να έχω σχέση μαζί σας πρέπει να υπερβώ το εγώ μου. Εάν στη σχέση σε εισαγωγικά επικρατήσει μόνο η επιδίωξη να σας εκμεταλλευτώ, να σας υποτάξω σε αυτό που εγώ πιστεύω, να σας κάνω αντικείμενό μου, το παιχνίδι έχει χαθεί. Η κόλαση είναι δεδομένη. Η κόλαση είναι το μαρτύριο του να μην αγαπάει κανείς. Μνήμες πολύ οδυνηρές. Έζησα ως μωράκι σχεδόν, παιδάκι, τον πόλεμο, την κατοχή, μετά τον εμφύλιο, μια περίοδο του ελληνισμού η οποία ήταν πραγματικά πολύ οδυνηρή και η οποία άφησε σημάδια και σωματικά και ψυχικά μέσα μας, σε όλους μας. Ξέραμε τι θα πει στέρηση. Σήμερα το παιδί δεν ξέρει τι θα πει στέρηση. Άρα δεν ξέρει τι θα πει δώρο. Το 1970 ο Χρήστος Γιανναράς κυκλοφόρησε το βιβλίο «Η ελευθερία του ήθους». Αυτό το βιβλίο προκάλεσε την οργή πάρα πολλών κυρίως θεολόγων και ιερωμένων. Η Εκκλησία είχε ανοιχτούς λογαριασμούς πάντα με τον Χρήστο Γιανναρά. Ακριβώς γιατί ο ίδιος είχε αντιληφθεί ότι μέσα στην Εκκλησία, όπως αυτός ανέφεραν ότι την αντιλαμβάνονται ως έναν Ινστιτούτο, ως έναν ίδρυμα και όχι ως εμπειρία, προσπαθούν να καταστήλουν τα πιο όμορφα πράγματα για τον άνθρωπο, όπως είναι ο έρωτας. Ενοχοποιείται ο έρωτας, η δίψα για ζωή, και ο Γιανναράς θεωρούσε ότι το να είσαι ανέραστος είναι λες και είσαι ήδη νεκρός. Η προσωπική μου εμπειρία με τον Χρήστο Γιανναρά ήταν αποκαλυπτική. Θυμάμαι σε μια επίσκεψη μου σε ένα μοναστήρι, ανέφερα στον μοναχό εκείνο ότι μου αρέσει και διαβάζω Χρήστο Γιανναρά και η αντίδρασή του με εξέπληξε. Εξεμάνει, σηκώστηκε πάνω από την καρέκλα και μου λέει να κάψεις αμέσως τα βιβλία του Χρήστου Γιανναρά. Φεύγοντας από εκεί, όχι μόνο δεν έκαψα τα βιβλία του Γιανναρά, αλλά σχεδόν αναζήτησα όλα του τα βιβλία, κυρίως αυτά που αναφέρεται στη θεολογία και μέσα από τα οποία ουσιαστικά επιβεβαιώνεται η αντίδραση του μοναχού έναντι στην δίψα του κάθε ανθρώπου για ζωή, η δίψα για μάθηση, η δίψα για έρωτα, η δίψα για την αγάπη. Προσκάλεσα τον Χρήστο Γιανναρά στην Κύπρο και είχε δώσει μια διάλεξη καταπληκτική γύρω από τα θέματα της υπερκατανάλωσης και τις ανθρωπολογικές αλλοιώσεις που επιφέρει ως προτεραιότητα
η καταναλωτική ευχέρεια. Μια διάλεξη η οποία άφησε τις καλύτερες εντυπώσεις. Ναι, αισθάνεται κανείς όταν ζει στην πατρίδα μας ότι τους στερούν κάποια πράγματα πάρα πολύ πολύτιμα. Αυτό γίνεται εντελώς φανερό τον πολύ τελευταίο καιρό. Υπάρχει πάντοτε, φοβούμε. Δηλαδή υπάρχει τις τελευταίες δεκαετίες. Αλλά τον τελευταίο καιρό γίνεται πολύ φανερό. Δεν μπορούμε να συζητήσουμε τίποτα ουσιώδες. Είμαστε υποχρεωμένοι κατά κάποιο τρόπο από τα πράγματα. Μας συνεπέρνουν τα όσα άθλια και ελεεινά συμβαίνουν γύρω μας. Και συζητούμε μόνον αυτά. Θυμάμαι μια φράση που είχε πει ο μακαρίτης ο Μάνος Χατζηδάκης και που μου αρέσει πάρα πολύ. Είχε πει να φέρουμε τους Ευρωπαίους να μας κυβερνήσουν, ώστε εμείς να μπορέσουμε να ασχοληθούμε με τα ουσιώδη. Είναι πελώριο το θέμα. Πολύ επιγραμματικά, και γι' αυτό με ακόμα μεγαλύτερο ρίσκο να αυθαιρετώ, θα έλεγα ότι συνέβη μια πολύ δραματική αλλαγή στην ελληνική κοινωνία με τη μεταπολίτευση. Μέχρι τότε μοιάζει να υπήρχε κάτι σαν συνεκτικός δεσμός, σαν άξονας αναφοράς, έστω συμβατικός, έστω ψεύτικος. Συγγνώμη, στεναχωριέμαι που το λέω κιόλας συμβατικός ή ψεύτικος, αλλά σκέπτομαι μερικές φορές ότι η δικτατορία προσέφερε κάτι πολύ πολύτιμο. Όπως? Διέσυρε και έβγαλε από τη μέση όλες αυτές τις ψευτιές των ιδεωδών της πατρίδος, των ελληνοχριστιανικών ιδεωδών, Ελλάς Ελλήνων χριστιανών κλπ. Αυτά φύγανε. Είναι αδιανόητο πια μετά τη δικτατορία να αναφερθεί κανείς σε κάτι τέτοιο. Αποτελούσαν όμως την επίσημη κρατική ιδεολογία. Θα μου πείτε μια ψευτιά. Ναι. Αλλά όταν την πετάξαμε, και πολύ σωστά την πετάξαμε, ουδής απασχολήθηκε με το ερώτημα τι θα μπει στη θέση της. Είναι δυνατόν το κράτος να συντηρεί υπερπολιτελή γήπεδα ποδοσφαίρου, τα οποία κάθε τόσο καταστρέφονται σχεδόν κάθε Κυριακή και ανακαινίζονται, και να έχει άθλια νοσοκομεία ή άθλια σχολεία? Σε αυτό το εκβιάζει κάποιος το κράτος ή το οθεί? Βέβαια δεν είναι μόνο ελληνικό φαινόμενο τα γήπεδα. Δεν αποκλείεται, αλλά με ενδιαφέρει η Ελλάδα στην καταστροφή της σήμερα. Πιστεύετε δηλαδή ότι όλα αυτά μας έχουν οδηγήσει σε αυτή την... Νομίζω ότι είναι φανερό. Ξέρετε, έχω την εντύπωση ότι στον κόσμο που ζούμε, τα περισσότερα που συμβαίνουν ή που υπάρχουν, θα τολμούσα να πω, είναι απλώς προϊόντα χαρτοκοπτικής. Εάν εμφανιστεί και όπου εμφανιστεί κάτι πραγματικό, αυτά καταραίουν από μόνα τους. Και θέλω να ελπίζω ότι το πρόβλημα της Ελλάδας σήμερα είναι πρόβλημα κάποιου ή κάποιων που θα εντοπίσουν το πραγματικό. Εάν υπάρξει το πραγματικό, όλες αυτές οι κωμικές φιγούρες της δημοσιότητας που εμφανίζονται ως ηγεσία του τόπου και προσπαθούν να μας βγάλουν από την κρίση, θα κατέρεαν από μόνες τους. Ο Χρήστος Γιανναράς ασχολήθηκε με σημαντικές έννοιες της ζωής, όπως είναι ο έρωτας. Κατάγραψε με ποιητικό λόγο στο βιβλίο «Σχόλιο στο άσμα ασμάτων», εξυμνεί ουσιαστικά αυτή την υπέροχη αίσθηση του να αγαπάς και να αγαπιέσαι. Εξυμνεί τον έρωτα ως το άσμα των ασμάτων, η πιο κορυφαία έννοια για τον Χρήστο τον Γιανναρά μετά το Θεό. Είναι ένα καταπληκτικό βιβλίο που ουσιαστικά αναφέρει ότι αντιλαμβανόμαστε την αγάπη και τον έρωτα όταν τον απολέσουμε. Ένα άλλο βιβλίο, το οποίο ενώ ο συγγραφέας ανέμενε πολλές αντιδράσεις, πέρασε σχεδόν απαρατήρητο, είναι το «Ορθός λόγος και κοινωνική πρακτική». Στο βιβλίο «Απανθρωπία του δικαιώματος»
ουσιαστικά θα λέγαμε ότι προφητικά ο Χρήστος Γιανναράς καταγράφει την απαθροπία που δημιουργεί αυτός ο άκρατος δικαιωματισμός. Ως που σταματά ο δικαιωματισμός και ποια είναι τα προβλήματα που προκύπτουν στον άνθρωπο όταν ταυτιστεί ουσιαστικά το θέλημα μαζί με το δικαίωμα. Αν και ο Γιανναράς πολεμήθηκε όσο κανένας άλλος, κυρίως από την Εκκλησία, πιστεύω ότι η συνεισφορά του στην θεολογία της Ελλάδας ήταν πάρα πολύ σημαντική και βλέπουμε μια στροφή από τον συντηρητικό πιετικό χαρακτήρα προτεσταντικό της Εκκλησίας σε μια πιο χαλαρή, ελεύθερη αντίληψη, η οποία βρίσκεται πιο κοντά στην έννοια της ελεύθερης βούλησης, όπως ήταν και αρχικά η αντίληψη στην Ορθοδοξία. Αναγνωρίζουν πάρα πολύ τον Χρήστο Γιανναρά, μισήθηκε πάρα πολύ, αλλά όλοι το αναγνωρίζουν ότι ήταν πολυγραφότατος, ότι ήταν σοβαρός, ότι είχε το χάρισμα του προφορικού αλλά και του γραπτού λόγου. Διαβάζεις συγκεκριμένα 2 γραμμές και αμέσως αντιλαμβάνεσαι ότι πρόκειται για τον καθηγητή. Αυτό είναι κάτι που του χαρίστηκε, όπως αναφέρει και ο ίδιος. Δυστυχώς η απώλεια του είναι μεγάλη, αλλά η παρακαταθήκη του είναι εκεί. Θα προβώ σε μια εισήγηση προς τους οικείους του, τους φίλους του. Θα πρέπει να συσταθεί οπωσδήποτε ένα Ινστιτούτο Χρήστου Γιανναρά και θα πρέπει να διαφυλαχθεί όλος αυτός ο πλούτος που παρήγαγε επίπονα ο καθηγητής Γιανναράς. Γιατί όχι, αν είναι δυνατόν, και το σπίτι στο οποίο κατέγραψε όλα αυτά τα συνταλλακτικά συγγράμματα να γίνει μουσείο και να παραχωρηθεί στην ελληνική κοινωνία.